Γεια, είμαι ο Jason, το τρελό το σκεϊτόνι. Λοιπόν, σήμερα θα σας μάθω το φλιπόνι. Το φλιπάκι, το κολπάκι. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά μετά όταν θα το συνηθίσετε θα λέτε φλιπάκι είναι, δεν είναι και λέιζεράκι. Λοιπόν, τώρα, αν ανεβείτε πάνω στο σκέιτ, καλύτερα είναι να δώσετε λίγη φόρα. Θα πατήσετε δυνατά την ουρά όπως το όλοι και το πόδι σας δεν θα το σύρετε μπροστά όπως το όλοι, θα το κάνετε προς τα πλάγια. Έτσι με αυτόν τον τρόπο θα γυρίσει το σκέιτ. Μπορεί να φθαρθεί λίγο το παπούτσι σας, αλλά δεν πειράζει, υγεία. Λοιπόν, και ταυτόχρονα θα πηδήξετε μαζί. Τις περισσότερες φορές βάζετε μόνο το ένα πόδι, ή το δεξί ή το αριστερό, δεν ξέρω ανάλογα με τον άνθρωπο. Αλλά προσπαθήστε να πηδήξετε και να μην φοβηθείτε να πηδήξετε, γιατί καμιά φορά μπορεί να γίνει κάνα τέτοιο. Ένα λεπτό. Είδατε πως είναι οι πιθανές φούτες. Λοιπόν, αν μπορείτε να το ανεβάσετε μόνο με το αριστερό, λέω τώρα εγώ το πόδι, μπορεί να το ανεβάσετε και με το δεξί, δεν ξέρω. Λοιπόν, να σκεφτείτε να ανεβάσετε το άλλο πόδι πάνω. Ποιο αριστερό και δεξί ρε? Μπρος και πίσω είναι. Έτσι. Τέλος πάντων. Εντάξει. Αυτό είναι ένα flip. Και επίσης, στην αρχή, καλύτερο είναι να το βάζετε το πόδι σας εδώ στην άκρη. Αλλά αν θέλετε να το πάρετε πιο ψηλό, βάζετε το στη μέση, εδώ λίγο πιο πριν τις βίδες, τις μπροστά. Αλλά αυτό είναι πιο δύσκολο στη συνέχεια. Αυτό είναι πιο δύσκολο. Αλλά έτσι πετάγεται περισσότερο ψηλά. Και βοηθήστε με το πίσω το πόδι να το βάλετε, να το κάνετε με δύναμη. Δείτε.